Γεια σας, θα μιλήσουμε σε αυτό το βίντεο για το Zoom όσον αφορά τα μηχανήματα με πλήκτρα και ειδικά για τη σειρά Striker. Πάμε λοιπόν να δούμε ποιες είναι οι επιλογές που έχουμε σε αυτή τη λειτουργία. Θα πατήσουμε μενού, δηλαδή τις τρεις παύλες. Θα πάμε εδώ που λέει Zoom, θα πατήσουμε Enter, τον E δηλαδή που είναι δίπλα από τα βελάκια πάνω κάτω δεξιά αριστερά. Για βλέπουμε τις επιλογές που έχουμε. Όχι zoom, κλείδωμα βυθού, αυτόματα, μη αυτόματα, διαχωρισμό zoom. Θα πούμε εδώ δύο λόγια για το κλείδωμα βυθού. Το κλείδωμα βυθού ουσιαστικά μας αντιστρέφει την κλίμακα, κλίμακα βάση του ώστε να μετράει από το 0, μετράει από το 0 προς τα πάνω, δηλαδή από το βυθό, την αρχή του βυθού και πάνω, να ξεκινάει το 0, μια αντιστραμμένη ουσιαστικά κλίμακα του βάθους. Ανάλογα πόσο θα επιλέξουμε εμείς το span, το διάστημα δηλαδή, θα δείχνει και το μηχάνημα. Δηλαδή, αν επιλέξουμε την κλίμακα μέχρι 10 μέτρα, θα βλέπει από το 0 μέχρι 10 μέτρα πάνω από την επιφάνεια του βυθού. Αυτό βέβαια δεν είναι τόσο καλό όσον αφορά για να μπορούμε να δούμε τη δομή του βυθού. Δηλαδή, να δούμε κάποια σηκώματα, κάποια ανεβάσματα, κάποιες κεφαλές, κάπως έτσι, γιατί ουσιαστικά μας παρουσιάζει μια ευθεία γραμμή το βυθό και από εκεί και πάνω κάποιες εξάρσεις που ουσιαστικά δεν έχουν να κάνουν σε καμία σχέση με το ανάγλυφο του βυθού. Αυτό ήταν όσον αφορά το κλείδωμα βυθού. Εμείς επικεντρωθούμε λίγο στο μη αυτόματα, αυτόματα και διαχωρισμό zoom. Πάμε να δούμε πρώτα το αυτόματο zoom. Ουσιαστικά εδώ, όπως βλέπετε, πάμε αυτόματο zoom, πατάμε enter, τον E δηλαδή δίπλα από το αριστερά, βελάκι δεξιά αριστερά, και μας βγάζει τη συγκεκριμένη λειτουργία στο αυτόματο. Λέει μεγέθυνση, μη μεγέθυνση, μεγέθυνση, μίκρυνση και μη αυτόματο. Όσο πατάμε το Enter, παρακολουθήστε το span, το παράθυρο, αυτό το παραθυράκι πόσο μικραίνει. Δηλαδή όταν κάνουμε μεγέθυνση βλέπετε ότι μικραίνει το παράθυρο, δηλαδή μεγενθύνει το δίπλα του βυθού. Μεγέθυνση, μεγενθύνουμε, μεγενθύνουμε. Όσο το μεγενθύνουμε, μεγαλώνει και το zoom, η περιοχή του zoom δίπλα στην οθόνη, όπως βλέπετε στο διαχωρισμό. Όταν κάνουμε σμίκρυνση, βλέπετε μεγαλώνει. Αυτή τη στιγμή έχουμε ένα παράθυρο zoom γύρω στα 15 μέτρα. Όταν γυρίσουμε πίσω, θα δείτε ότι λέει αυτόματο zoom, ουσιαστικά δηλαδή το zoom προσαρμόζεται, προχωράει ανάλογα με το πόσο κατεβαίνουμε, πόσο βαθαίνει η κλίμακα, πόσο βαθαίνει το νερό που είμαστε, το βυθός δηλαδή που είμαστε. Ουσιαστικά όμως αυτά τα 15 μέτρα που έχουμε επιλέξει εμείς στην κλίμακα zoom μας ακολουθούν μέχρι όσα μέτρα κατεβαίνουμε προς τα κάτω. Δηλαδή αν είμαστε στα 20, 30, 40, 50, 100, 150 μέτρα, αυτά τα 15 μέτρα μας ακολουθούν συνέχεια. Και πάλι όπως είπαμε το ρυθμίζουμε από το αυτόματα, όπως λέμε zoom αυτόματα, μπαίνουμε στο αυτόματο μενού. Όταν είμαστε πιο βαθιά, δηλαδή στα 70-80 μέτρα, και θέμε να σμικρύνουμε το παράθυρο, γιατί ουσιαστικά αυτό θα έχει μικρύνει, θα πάμε πάλι στο σμίκρυνση και όσο το πατάμε τόσο θα κάνει zoom out, θα ξεζουμάρει ουσιαστικά την οθόνη. Αντίθετα, όταν θέμε να μεγενθύνουμε πάλι, πάμε στο μεγένθηση με τα βελάκια πάνω κάτω, πατάμε Enter και μεγενθύνει όπως βλέπετε την, όταν εννοώ Enter εννοώ το νι, όπως είπαμε, που είναι δίπλα από τα βελάκια πάνω κάτω δεξιά αριστερά. Λοιπόν, να δούμε τώρα την επόμενη επιλογή που είναι μη αυτόματο. Εντάξει, εδώ πέρα μεγενθύνουμε και θα κανονίσουμε το παράθυρο του zoom που θέμε. Βλέπετε, όπως βλέπετε, το παράθυρο του zoom το κατευθύνω χειροκίνητα για να πάει στο επιθυμητό βάθος. Αυτό καλό είναι το zoom είναι να το έχουμε στο αυτόματο, ούτως ώστε ανάλογα με το βάθος που είμαστε να ακολουθεί και το zoom την πορεία της κλίμακας βάθους. Να μην μένει δηλαδή στάσιμο σε ένα σημείο, όπως τώρα ας πούμε είναι στα 6 μέτρα. Είναι 6 μέτρα το zoom και είναι στα 4,5 μέτρα μέχρι τα 10,5. Για να μην μένει στάσιμο δηλαδή, καλό είναι να το χρησιμοποιούμε στο αυτόματο. Και στο βάλουμε στο αυτόματο και να δούμε και τον διαχωρισμό zoom. Ο διαχωρισμό zoom, όπως ξέρουμε, όπως έχουμε πει, είναι, μας χωρίζει την οθόνη στη μέση και βλέπουμε από την αριστερή πλευρά το μεγενθυμένο. Εντάξει, αυτά δηλαδή τα 6 μέτρα που έχουμε βάλει να ζουμάρει,
αυτή τη στιγμή να πούμε ότι είμαστε στον demo και δείχνουμε στον demo τι γίνεται. Ουσιαστικά το ίδιο ισχύει και στην κανονική εικόνα βυθομέτρου, δηλαδή όταν είμαστε στη θάλασσα, όταν θέλουμε να μεγεθύνουμε, ανάλογα πόσο θέλουμε να μεγεθύνουμε το παράθυρο, το μεγεθύνουμε όπως δείξαμε προηγουμένως. Τώρα, εφόσον είμαστε στο διαχωρισμό του zoom, βλέπετε από τη μια πλευρά έχουμε όλη την κλίμακα από το 0 μέχρι το 14 ή ανάλογα μέχρι πόσο είναι η κλίμακά μας, και από αριστερά το ανάλογο παράθυρο zoom που έχουμε επιλέξει. Πάμε να δούμε τώρα πώς θα επιλέξουμε το παράθυρο να μεγαλώσει ή να μικρύνει. Πάμε αυτόματα. Εντάξει, μεγένθηση. Όσο μεγενθύνουμε, αυτό ζουμάρει. Βλέπετε την αριστερή οθόνη ότι ζουμάρει. Όσο κάνουμε σμίκνιση, τόσο κάνει και αυτό zoom out. Κάνει zoom out στην οθόνη. Μεγένθηση, σμίκνιση. Αυτό πάντα είπαμε έχει να κάνει όσον αφορά ανάλογα με το βάθος που είμαστε. Συνήθως το zoom παίζει στο 1 τρίτο της κλίμακας βάθους. Δηλαδή αν είμαστε στα 60 μέτρα, ένα αποδεκτό zoom για να μην μας παραμορφώνει την εικόνα και για να έχουμε μια πιο καλή παρουσίαση στόχων και απεικονίσεων του βυθού και των στόχων. Καλό είναι να είναι στα 60 μέτρα, όπως είπαμε, στο 1 τρίτο, δηλαδή 20 μέτρα, να έχουμε 20 μέτρα zoom. Είναι υπέρ αρκετό για να δούμε του τι υπάρχει πάνω στο βυθό και υπέρ αρκετό για να ξεχωρίσουμε τους στόχους. Αυτό ήταν ένα βιντεάκι όσον αφορά το zoom στα μηχανήματα Striker και γενικά στα μηχανήματα που έχουν πλήκτρα και πώς μπορούμε να κάνουμε zoom in, zoom out και να ζουμάρουμε σε συγκεκριμένες περιοχές. Θα επιστρέψουμε με ένα καινούριο βίντεο για κάποια άλλη λειτουργία του μηχανήματος.